Φουστέρ κόπηκε από τον Ντάνι. Μεγάλη μεταβίβαση για τον Μαρσελίνιο. Τρέχει να καλύψει τον Ρωσίδης. Ξάνθη που βγαίνει σε κόντρα επιθέσεις στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Από πλάγια θέση το σουτ. Καταπληκτικό γκολ. 1-0 για την Ξάνθη με τον Μαρσελίνιο, που πετυχαίνει ένα υπέροχο γκολ. Πήγε ο Τωροσίδης να τον μαρκάρει. Επιχείρησε σουτ από πλάγια θέση, από δύσκολη γωνία. Νίκησε τον Κωνστάντσο και έβαλε μπροστά στο σκορ τους Ακρίτες το 14. Πάντελιτς. Τζιμπούρ. Κοντά του Ουρμπάιθ. Ζήτησε μπάλα και ο Μακούν στην περιοχή. Πλαγιοκοπεί ο Τζιμπούρ. Τώρα βγάζει τη σέντρα ο Πάντελιτς. 1-1. Με τον Πάντελιτς ο Ολυμπιακός θα είναι στην ισοφάριση στο 86. Εκτελεί ο Ιμπαγάσα. Ο Μέλμπερκ δοκάρει και μέσα. 2-1 Ολυμπιακός στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Παίρνει προβάδισμα στο μάτς. Με πίεση στο τέλος της αναμέτρησης.